Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Καλό υπόλοιπο Σαρακοστής. Σεβασμιότατε κύριε Νικόδημε, σεβαστοί πατέρες, πρωτοσύγγελε της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, κύριε Ιάκωβε, αγαπημένε μας πινεμενάρχη, πατέρα Συνέσιε, ο Παπαγιάννης, κυρίες και κύριοι, αγαπημένα μας παιδιά, πολιτικοί και πολιτιστικοί παράγοντες του τόπου μας, κύριε Δήμαρχε, θα σας δώσω το λόγο και σας έφτασε τελευταίο, είναι πάντα χορηγός σε όλα τα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας. Να είστε γεροί και ευλογημένοι. Σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Έκτο Φεστιβάλ Αγάπης, θεσμός στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας. Είναι μεγάλη ευλογία ο αγώνας αυτός που γίνεται για να βοηθήσουμε τις ευπαθείς ομάδες του τόπου μας. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε όλος. Όλοι οι χορηγοί είναι συνοδοιπόροι στο έργο αυτό το φιλανθρωπικό και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί η αγάπη πάντα στέγει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει, η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Η αγάπη είναι φως και η φιλανθρωπία και ο πολιτισμός πρέπει να είναι συνοδοιπόροι. Θέλω να καταθέσω ότι έξω, στην είσοδο του θεάτρου, είναι το κουτί της αγάπης που το ονομάσαμε. Όσοι θέλετε και ακόμη και με μικρή προσφορά, να ξέρετε ότι τα έσοδα θα διατεθούν στους ανθρώπους, στους συμπολίτες μας που έχουν ανάγκη να έχουν και αυτοί γεμάτο το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Σας ευχαριστούμε εκ των προτέρων για την ανταπόκρισή σας. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Δήμαρχο να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα. Να ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση σε όλη τη Δημοτική Αρχή από τον Σύλλογο Παναγιώτη Κορυφική για αυτή την όμορφη χριστουγεννιάτικη εκδήλωση που γίνεται εδώ στα Νέα Μουτανιά. Αν δεν κάνω λάθος, είναι η 6η χρονιά. Φιλανθρωπία, μεγάλη κουβέντα, σπουδαία κουβέντα. Θα πρέπει να συμβάλλουμε σε αυτό το πράγμα. Εξάλλου ήταν και στην διδασκαλία του Χριστού. Γίνεται πάρα πολύ μεγάλη δουλειά. Και συγχαρητήρια για την εκδήλωση αυτή που διοργανώνεται όλα αυτά τα χρόνια. Οι συνάνθρωποι μας έχουν ανάγκη, όμως δεν έχουν ανάγκη μόνο τα Χριστούγεννα ή το Πάσχα. Έχουν ανάγκη όλο τον χρόνο, συγκεκριμένες κατηγορίες ανθρώπων. Εμείς, σαν Δήμος, το βλέπουμε και το αντιμετωπίζουμε μέσα από το κοινωνικό παντοπολείο με τις διανομές που κάνουμε και τους 12 μήνες. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω ιδιαίτερα και όλους όσους συμβάλλουν στις διανομές του κοινωνικού παντοπολείου, γιατί πραγματικά πάρα πολλοί συνδημότες διαθέτουν προϊόντα τα οποία και εμείς με τη σειρά διανέμουμε σε ανθρώπους που θα έχουν ανάγκη. Έχουμε καλά Χριστούγεννα, υγεία σε όλο τον κόσμο και το 2026 απρόκειται να χαρίσει ευτυχία. Να είστε όλοι καλά. Ο κύριος Ιωάννης, ο βουλευτής μας, με επιστολή και ήθελε να είναι μαζί μας, αλλά για κοινοβουλευτικούς λόγους απουσιάζει. Παρακαλώ, ο καλλιτεχνικός μας διευθυντής και δάσκαλος, ο οποίος βάζει πάντα ψηλά τον πύχη και το έργο του είναι μοναδικό, ο Ραφαήλ Ανδρές. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, ειδικοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, με αισθήματα συγκίνησης και σεβασμού, σας καλωσορίζω στο έκτο κατά σειρά Φεστιβάλ Αγάπης, ένα θεσμό με φιλανθρωπικό και συνάμα καλλιτεχνικό χαρακτήρα, που τα τελευταία χρόνια δίνει την απαιτούμενη βαρύτητα στον βασικό της πυρήνα, αυτό της φιλανθρωπίας. Επιτρέψτε μου ωστόσο να σταθώ με λίγες λέξεις στην πολιτιστική χρειά του γεγονότος. Κύριος στόχος μας είναι η αναβάθμιση των πολιτιστικών δρόμενων στην περιοχή μας. Γνωρίζετε άλλωστε ότι οι παρουσιάσεις μας στοχεύουν πάντοτε σε ένα υψηλό επίπεδο όχι μιας απλής παθητικής κατανάλωσης, αλλά μιας συνολικής εμπειρίας
με συγκεκριμένο ύφος και τον απαιτούμενο σεβασμό. Μιας εμπειρίας που προβάλλει την παράδοση που αυτός ο τόπος φέρει βαθιά μέσα του, από τους πρόσφυγες της Μικράς Ασίας έως τους γηγενείς κατοίκους της ευρύτερης περιοχής της Χαλκιδικής. Είναι το σημείο που η ιστορία συναντά τη μουσική και τα ήθη και τα έθιμα σημώνονται σε ένα λαό που φέρει βαθιά ευθύνη να διασώσει, να προβάλλει και να μεταλαμπαδεύσει την τόσο μεγάλη κληρονομιά του. Σε αυτό το πλαίσιο κινούμαστε πάντοτε γνωρίζοντας ότι η επίγνωση της ιστορίας μέσα από τη τέχνη είναι ίσως μια από τις σημαντικότερες αφετηρίες αφύπνισης και υπερθύμησης των ιδανικών που πάντοτε διαφύλαταν τις αξίες του λαού μας. Έτσι, απόψε, έχουμε τη μεγάλη τιμή να συμπράξουμε επί σκηνής με μουσικά σύνολα ακαδημαϊκού επίπεδου, συνδέοντας την επιστημονική γνώση με τη βιωματική εμπειρία που η παράδοση επέτρεψε να έχουν οι τοπικές μας χοροδίες, περνώντας από γενιά σε γενιά. Το πρόγραμμά μας θα εξελιχθεί με ύμνους και κάλατα των Χριστουγέννων. Δεν θα μπορούσε άλλωστε σε μια εκδήλωση με φιλοδοξική χρειά τις ημέρες αυτές να είναι διαφορετικό το περιεχόμενο. Στο πρώτο μέρος του προγράμματος θα έχουμε τη χαρά να ακούσουμε ύμνους από τον γυναικείο χορό Ερνεάνιδες, του Εργαστηρίου Ποιητικής του Τμήματος Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Το σύνολο αποτελείται από φοιτήτριες του τμήματος και ξεκίνησε το ταξίδι του τον Δεκέμβριο του 2020 με στόχο την εκμάθηση και διάδοση της εκκλησιαστικής, κοσμικής, λόγιας, δημόθους και παραδοσιακής μουσικής. Συμμετέχει ενεργά σε ιερές ακολουθίες του Ιερού Ναού Αγίου Θεάποντος σε εκδηλώσεις του Πανεπιστημίου Μακεδονίας ως μέλος του Εργαστηρίου Ποιητικής, αλλά και σε εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα υπό την αιγίδα κοινωνικών και πολιτιστικών φορέων. Έχει δώσει εξαιρετικά δείγματα γραφής σε παραστάσεις και συναυλίες, όπως το Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης, σε λατρευτικές εκδηλώσεις όπως η Λατρευτική Εβδομάδα του Δήμου Θεσσαλονίκης, καθώς και σε διεθνή μουσικολογικά συνέδρια. Στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσης θα ταξιδέψουμε με κάλατα από κάθε γωνιά του ελληνισμού. Στο μουσικό αυτό οδηπορικό, το προαναφερθέν σύνολο θα συμπράξει με τις χοροδίες μας των πολιτιστικών συλλόγων Παναγία Κορυφηνή και Νέα Σκοτήρια Φλέκας. Χοροδιακά σύνολα, γνώριμα και αγαπητά σε όλους μας. Τη μουσική επένδυση αναλαμβάνει η Ορχήστρα Κοσμικής Ελληνικής Μουσικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, σε συνεργασία με το καλλιτεχνικό εργαστήρι του Ιερού Ναού Αγίου Θεάποντος κάτω Τούμπας. Με την ευκαιρία αυτή έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να υποδεχόμαστε σήμερα τον προϊστάμενο του εν λόγω Ιερού Ναού και πρωτοσύγγερο της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, παρουσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη πατέρα Ιάκωβο Αθανασίου. Έναν άξιο κληρικό με πλούσιο, ποιμαντικό, φιλανθρωπικό και καλλιτεχνικό έργο. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Ορχήστρα Κοσμικής Ελληνικής Μουσικής απαρτίζεται από προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές του ανωτέρως τμήματος. Συστάθηκε το Σεπτέμβριο του 2012 και αποτελείται από νέους και καταξιωμένους μουσικούς της ελληνικής λαϊκής μουσικής. Έχει ως στόχο την αναβίωση του μουσικού πλούτου πολλών ετών που γίνεται πράξη μέσα από τη συνεργασία και κατάθεση ψυχής νέων μουσικών. Διακρίνεται για το πλούσιο ρεπερτόριό της, συμμετέχοντας πάντοτε σε εκδηλώσεις υψηλού κύρους και μεγάλης ακτινοβολίας. Επίσης, επιτελεί και κοινωνικό έργο, αφού τα μέλη της διδάσκουν την εκμάθηση μουσικών οργάνων στο καλλιτεχνικό εργαστήρι του Αγίου Θεάποντος. Από τον Ιούνιο του 2024 είναι μέλος της ερευνητικής ομάδας Εκδρομούντες του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Την ευθύνη και επιμέλεια και διδασκαλία την έχει αναλάβει ο διδάκτορ κ. Γιώργος Πατρώνας. Μουσικοπαιδαγωγός, ερμηνευτής ψαλτικής και ερευνητής, ο κ. Πατρώνας διδάσκει στο Τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας με γνωστικό αντικείμενο ερμηνεία, εκτέλεση, διδακτική της ψαλτικής, καθώς και στο πρόγραμμα των μεταπτυχιακών σπουδών Επιστήμης και Τέχνης της Μουσικής του Ιδίου Ιδρύματος. Η ακαδημαϊκή πορεία είναι πλούσια,
καθώς πραγματοποίησε προπτυχιακές και μεταπτυχιακές σπουδές στο εξωτερικό, με ειδίκευση στη μουσικοπαιδαγωγική, διδακτική του πιάνου και διεύθυνση συνόρων. Είναι πρωτοψάλτης του Ιερού Ναού Αγίου Θράποντος κάτω Κούδας Θεσσαλονίκης, μέλος του Εργαστηρίου Ποιητικής, χωράρχης του Βυζαντινού Χορού Ευρωμούντες και του Γυναικείου Χορού Ευνεάνιδες και καλλιτεχνικός διευθυντής του Εργαστηρίου Μουσικής του Αγίου Θράποντος. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να προχωρήσουμε σε μια συμβολική κίνηση αναγνώρισης και ευγνωμοσύνης. Επιθυμούμε να τιμήσουμε τους εκλεκτούς μας προσκεκλημένους, αρχής γενομένης από τον κύριο Γιώργο Πατρόνα. Του προσφέρουμε την τιμητική πλακέτα ως ελάχιστο δείγμα ευχαριστίας, όχι μόνο για την ευγενική αποδοχή της πρόσκλησής μας να συμβάλλει στην απόψινή φιλανθρωπική εκδήλωση, αλλά και κυρίως για τη συνολική πολυετή προσφορά του στον πολιτισμό και τη μουσική εκπαίδευση. Παρακαλώ τον κύριο Σεβασμιότερο, τον πατέρα Ιάκωβο, να αποδείξει στον κύριο Γιώργο Πατρόνα τη διοικητική πλακέτα. Για την απονομή της τιμητικής πλακέτας στον κύριο Πατρόνα, παρακαλώ θερμά να μας δώσει ένα χαιρετισμό. Σας ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ θερμά, συγκινημένος με όλα αυτά που έκανε ο συνάδελφος, φοιτητής του τμήματός μας, ο καλλιτεχνικός διευθυντής, ο κύριος Αζδρές. Καταρχάς, σας ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση για το 6ο Φεστιβάλ Αγάπης. Και γι' αυτό ευχαριστούμε την πρόεδρο του Συλλόγου Παναγία Κορυφηνή και φυσικά τον συνάδελφο και συνεργάτη χρόνια, τον κύριο Αζδρέ, για την πρόσκληση, αλλά και για την πρωτοβουλία, για την αφοσίωση με την οποία υπηρετεί αυτό το θεσμό. Ένα φεστιβάλ που συνδέει την προσφορά με τον πολιτισμό και μας θυμίζει ότι η αγάπη αποκτά πραγματικό νόημα όταν γίνεται πράξη, συμμετοχή και δημιουργία. Τα μουσικά σύνολα που θα δούμε σήμερα αναπτύσσονται μέσα στον ακαδημαϊκό χώρο του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και του Τμήματος Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης. Εκεί η γνώση δεν μένει θεωρητική. Μετασχηματίζεται σε πράξη, σε εμπειρία, σε ουσιαστική καλλιτεχνική αναζήτηση. Οι νέοι έχουν την ευκαιρία να καλλιεργούν την αγάπη τους για τη μουσική, να αναπτύξουν την καλλιτεχνική τους ταυτότητα και να χτίσουν ένα βαθύ δεσμό με την κοινότητα μέσα από τη μουσική πράξη. Το Πανεπιστήμιο, όπως και η Εκκλησία, δημιουργεί γέφυρες, λειτουργεί ως χώρος που ενώνει τις γενιές και μεταδίδει αξίες. Και οι δύο υπηρετούν τον ίδιο σκοπό. Την ανάδειξη του πολιτισμού και τη διατήρηση μιας ζωντανής παράδοσης που εμπνέει τη νέα γενιά να συνεχίσει με ευθύνη, με σεβασμό, με αγάπη και με δημιουργικότητα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να εκφράσω και ιδιαίτερη ευγνωμοσύνη προς τον πρωτοσύγγελο της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, τον πατέρα Ιάκωβο, ο οποίος αγκαλιάζει όλα αυτά. Αγκαλιάζει κάθε εγχείρημα με το πνευματικό, αλλά και το ουσιαστικό, μετουσιώνοντας κάθε πράξη σε πράξη αγάπης. Η παρουσία και η στήριξή του αποτελούν σταθερή πηγή έμπνευσης για όλους μας, για τους φοιτητές μας, για τις ορχήστρες μας, για τις ομάδες μας. Απόψε, ας αφήσουμε τη μουσική να γίνει η γέφυρα που θα μας ενώσει. Η γέφυρα που μας ενώνει. Ας αφήσουμε τις φωνές να αγγίξουν ό,τι μέσα μας χρειάζεται φως. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία και τη στήριξή σας. Καλή ακρόαση και ευλογημένες γιορτές σε όλους. Καλά Χριστούγεννα. Συνεχίζουμε με τη βράβευση των μουσικών συνόλων. Παρακαλώ να προσέλθει εκπρόσωπος του Γυναικείου Χορού Ευνεάνιδες για να παραλάβει τη τιμητική διάκριση. Την απονομή θα πραγματοποιήσει... Σεβασμιότητα, θα μας κάνετε τη χάρη. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που σας έχουμε σήμερα μαζί μας.
Τέλος, τιμούμε την Ορχήστρα Κοσμικής Ελληνικής Μουσικής. Παρακαλώ έναν εκπρόσωπο της ορχήστρας να έρθει κοντά μας. Για την επίδοση της τιμητικής πλακέτας θα καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Δήμαρχο. Ευχόμαστε η απόψινή μας συνύπαρξη επί σκηνής να μην αποτελεί για εμάς απλώς μια ευτυχή συγκυρία. Εκφράζουμε τη βαθιά μας και ειλικρινή μας επιθυμία αυτή η σύμπραξη να είναι μόνο η αρχή. Σκοπός μας είναι να εδραιώσουμε μια περαιτέρω και μελλοντική συνεργασία με τα εξαίρετα αυτά μουσικά σχήματα, ώστε να συνεχίσουμε να παράγουμε πολιτισμό υψηλού επίπεδου στον τόπο μας. Φυσικά, τίποτα από όλα αυτά βλέπετε και θα ακούσετε απόψε δεν θα είχε πάρει σάρκα και οστά χωρίς την αμέριστη στήριξη της τοπικής μας αυτοδιοίκησης. Οφείλουμε ένα μεγάλο δημόσιο ευχαριστώ στον Δήμαρχό μας, κύριο Εμμανουήλ Καρά, καθώς και σε ολόκληρο το Δήμο που στέκεται πάντοτε αρρωγός, ενισχύοντας έμπρακτα και ουσιαστικά κάθε πρωτοβουλία που προάγει την αλληλεγγύη και τον πολιτισμό μας. Παράλληλα, θερμές ευχαριστίες απευθύνουμε και στους χορηγούς της εκδήλωσης, οι οποίοι με τη γενοδορία τους συνέβαλαν τα μέγιστα στην άρτια διοργάνωση της βραδιάς. Ξεχωριστή μνήα όμως και ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς, και κλείνω εδώ, οφείλω στους συνεργάτες, τους εθελοντές και τα μέλη των χοροδιών μας, είναι οι άνθρωποι που υπερέβησαν τον εαυτό τους, εργάστηκαν με πραγματική αυταπάρνηση και έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό για την επιτυχία της σημερινής διοργάνωσης. Κυρίες και κύριοι, τα λόγια σταματούν εδώ, καθώς τώρα τον λόγο παίρνει η μουσική. Καλή ακρόαση. Oh
επίγης υψώθητε, άσατε το Κύριο πάσα η γη και νεφροσύνη, ανημνήσατε λαοί ότι δεν δόξαστε. Δόξασι ο Θεός ημών, δόξασι. Ρέσαντα εκ παραβασέως Θεού το κατοικόν αγενόμενο, όλων της τωράς υπάρξαντα, κρίτων ως επτεκότας Θείας ζωής, αυτής αναπλάτη, ως ο φως δημιουργός ότι δεν δόξαστε. Δόξασι ο Θεός ημών, δόξασι. Ειδών ο πίστης ολίμενον των άνθρωπων χερσίνων επίησε, πλήνας ουρανούς κατέρχεται, τούτον δε παρθένου Θείας αγνής, όλων ουσιούται, αληθείας αρκωθείς ότι δεν δόξαστε. Δόξασι ο Θεός ημών, δόξασι. Σοφία, λόγος και δύναμις ιώσον του Πατρός το απάβγασμα, Χριστός ο Θεός δυνάμεις λαθών, όσας υπερκοσμίους, όσας εγγύς και εν ανθρωπίσας, ανεκτήσαν το ημάς ότι δεν δόξαστε. Χριστός
Απόψε γενέθεν ουρανός στάθεν, το έγενεσαι η Παναία, το ανέστησε αη Παρθένος, αη Παρθένος. Εκαβάλκεψε χρυσό πουλάρι και κατήβε στο σταυροδρόμι, σταυροδρόμι και μυροδρόμι και μυροδρόμι. Έρπαξαν τον χιλευραίοι, χιλευραίοι και μυρευραίοι, χιλευραίοι και μυρευραίοι. Ας ακρέντηκα κι ας η καρδίαν, εμανέσταξεν πολύ και φάνθεν, ουμανέσταξεν και μυρωσέτον, μυρωσέτον και μυρωδίαν και μυρωδίαν. Εμμύριστα τον κοκόσμον όλεν, για μύριστα το και σι αφέντα, καλέ μ' αφέντα, καλέ μ' αφέντα. Έρθαν τη Χριστού τα παλικάρια και θυμίζετε τον νοικοκύριν, νοικοκύριν και βασιλέα και βασιλέα. Δε βασόταρες και λασιπόρτας, δώσ' μας σούβας και λεφτοκάρια, κι αν ανείς μας χαράσιν πόρτας, χαράσιν πόρτας. Ελάτε εδώ,
πολλές ευχαριστίες που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και πρέπει εδώ να καταθέσω την ευγνωμοσύνη μου στους χορηγούς μας, οι οποίοι είναι συνοδοιπόροι στο έργο μας, διότι χωρίς αυτούς το όραμά μας δεν θα είχε υλοποιηθεί. Μέγας χορηγός, Δήμος Νέας Προποντίδος. Βεβαίως, ο δήμαρχός μας πάντα χορηγός. Κατασκευαστική εταιρεία και ανακύκλωση Τσέλικας. Εταιρεία διανομής Αχτίδα ΑΕΒΕ Ευαγγέλου Κουβράκη. Ιχθυοπωλείο Πανανός. Οικοδομικές επιχειρήσεις Ψαλτίδη. Ελαστικά Τσικελίδη. Εταιρεία λογιστικών Πρόβλεψη. Welcome εταιρεία ηλεκτρικών Τζιρίνης. Χρηματομεσητικές υπηρεσίες Μανιφάβας. Κυλινδρόμηλη Χαλκιδικής. Χρυσοχοείο Αρμανίδης. Μάρμαρα Μόσχου. Καφέ Πάρνα Βίγλη. Ξενοδοχείο Σοκράτης. Γεωπονικό κέντρο Βαδέλη. Μπουτίκ Γιούλια. Ψητοπωλείο Βαρελάκια, ο φούρνος του Άκη, ζαχαροπλαστεία Σοκολά Γιάσος, ζαχαροπλαστείο Γιάνναης Γιώργος, ζαχαροπλαστείο Γιάνναης Αλέξανδρος, φούρνος Φρέσκο, χειροποίητα προϊόντα Ζήμης Τραϊανός, εταιρεία επαγγελματικού εξοπλισμού Τζόγες ΑΕ, Κάπα City, Μανάβικο Μανές, Sports Fruits Σιμεάκης, Ανθοπωλείο Flower Creation, φούρνος Bakery Σιμονής Παύλος, φούρνος Εγκλεζάκης, Market Delicatessen, Χρυσοχοείο Πουλγκάς Νίκος, κατάστημα εσωρούχων Ίντιμο. Παρακαλώ πολύ, το σεβασμιότατο κύριο Νικόδημο, να μας πει δυο λόγια ωφέλιμα. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, πανωσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα Πάτερ Ιάκωβε, πρωτοσύγγελε της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, αγαπητοί μου χριστιανοί, παιδιά μου αγαπητά, το 6ο Φεστιβάλ Αγάπης του Πολιτιστικού Συλλόγου Παναγίας Κορυφηνής ολοκληρώθηκε. Παιδιά μου, ήσασταν απόλαυση. Επαναλαμβάνω, ήσασταν απόλαυση. Γι' αυτό και από καρδιάς συγχαίρω τον χωράρχη, τον κύριο Ραφαήλ και όλους τους χοροδούς και τους οργανοπαίκτες μας. Κατορθώσατε να ενώσετε όλες αυτές τις φωνές και μας δώσατε απόψε αυτή την αρμονία των ήχων και της μελωδίας. Και όλο αυτό ενταγμένο μέσα στο πνεύμα των Χριστουγέννων που μετά από λίγες ημέρες έρχονται. Και τα Χριστούγεννα, αδελφοί μου, είναι η εορτή της αγάπης. Ναι, εκδηλώθηκε τόσο έντονα η αγάπη του Θεού για τον άνθρωπο. Και όπως ψάλλει η Εκκλησία μας, δια φιλανθρωπίαν ο Θεός επί της γης όφθη και της ανθρώπης συνανεστράφη. Μας αγάπησε δηλαδή ο Θεός τόσο πολύ, ώστε τι έκανε? Έστειλε τον μονογενή Υιό Του στον κόσμο για να μας σώσει από την φθορά, την αμαρτία και τον θάνατο. Για να ανακαινήσει την ανθρώπινη φύση. Για να μας κάνει ξανά να βλέπουμε ψηλά τον ουρανό. Να είμαστε όντως άνθρωποι. Η λέξη άνθρωπο σημαίνει άνω θρόσκο. Βλέπω ψηλά. Και αυτό επέτυχε ο Κύριος μας. Όχι μόνο να βλέπουμε ψηλά, αλλά μας ανέβασε ψηλά. Μας επανέφερε και πάλι
στα ουράνια, στην αληθινή πατρίδα μας. Εφόσον λοιπόν τόσο πολύ αγάπησε ο Θεός ημάς, οφείλουμε και εμείς να αγαπούμε τον Θεό αναλόγως ή μάλλον με όλη την δύναμη της ύπαρξεώς μας και συγχρόνως να αγαπάμε ο ένας τον άλλον σαν πραγματικά αδέλφια. Γιατί, αδελφοί μου, το κύριο χαρακτηριστικό γνώρισμα των χριστιανών είναι η αγάπη. Εν τούτο γνώσονται πάντες ότι εμεί μαθητέστε, εάν αγάπην έχετε εν αλλήλεις. Ο κόσμος που είναι εκτός χριστιανικής πίστεως θα αντιληφθεί ότι είστε δικοί μου μαθητές, λέγει ο Χριστός, εάν έχετε αγάπη μεταξύ σας. Και αυτήν την αγάπη υπηρετεί και διακονεί ο Πολιτιστικός Σύλλογος Παναγία Κορυφηνή. Γι' αυτό και οργάνωσε απόψε αυτήν την εκδήλωση, για να δοθεί σε όλους μας η ευκαιρία να πλατείνουμε την αγάπη μας και να αγκαλιάσουμε εχθρούς και φίλους, γιατί όλοι είμαστε παιδιά του Θεού. Όλοι ανήκουμε στην οικογένεια των παιδιών του Θεού, άρα μεταξύ μας είμαστε αδέλφια. Και πρέπει όλοι να αισθανόμαστε αυτήν την αδελφοσύνη και να νοιαζόμαστε για τον άλλον. Να είμαστε φιλάνθρωποι, άνθρωποι της στοργής και του ενδιαφέροντος. Και θα μου επιτρέψετε, αφού ευχαριστήσω τα παιδιά για την προσφορά τους και τον πατέρα Ιάκωβο, γιατί τα περισσότερα είναι παιδιά της ενορίας του, αφού λέγω ευχαριστήσω όλους, θα μου επιτρέψετε να τελειώσω με κάτι το οποίο έζησα προσωπικά πριν από μερικά χρόνια, όντας στην Καλαμαριά εφημέριος. Τελείωσε η Μεγάλη Σαρακοστή. Μεγάλη Δευτέρα μετά την Θεία Λειτουργία, μια αγριούλα ευλαβεστάτη, Παρθένα το όνομά της, ο Θεός να την απαύσει, με πλησιάζει και μου λέει: «Πάτερ Νικόδημε, θα ήθελα να σας δω για λίγο». «Ορίστε, κύριε Παρθένα μου, τι θέλετε?» «Όχι εδώ», μου λέει, «να πάμε στο γραφείο». Και πήγαμε στο γραφείο του ναού. Έκλεισε την πόρτα, ανοίγει το πορτοφόλι της και μου δίνει ένα φακελάκι λέγοντάς μου: «Πάτερ Νικόδημε, στον φάκελο αυτό έχω τα χρήματα από το κρέας της Μεγάλης Σαρακοστής». Δεν πήρε κρέας στη Μεγάλη Σαρακοστή, αλλά τα χρήματα που θα έδιδε για το κρέας τα φύλαξε να τα δώσει φιλανθρωπία και τα έδωσε σε μένα, γιατί ήθελε η ελεημοσύνη της να δοθεί μέσω της Εκκλησίας, για να μην φανεί ίδια. Με συγκλώνησε και με δίδαξε. Αυτός είναι ο Ορθόδοξος Χριστιανός. Αυτοί είμαστε εμείς, αδελφοί μου. Γιατί ξέρω ότι όλοι σας από το ειστέρημα ή το περίσσευμα προσφέρετε για να ανακουφίσετε, να ανακουφίσουμε τον πλησίον μας, τον πένητα, τον πτωχό, τον αναγκεμένο. Προχωρείτε ενωμένοι με τον Χριστό, ενωμένοι με την Εκκλησία και απλώστε την αγάπη σας όσον μπορείτε περισσότερο, γιατί αυτή η αγάπη είναι εκείνη η οποία θα μας συνοδεύει μέχρι τον ουρανό. Δεν χρειάζεται όταν φύγουμε εκ του κόσμου τούτου ούτε η πίστη, ούτε η ελπίδα. Μόνο η αγάπη. Και αυτήν την αγάπη θα βραβεύσει ο Θεός. Καλά Χριστούγεννα, ευλογημένα με τον Χριστό. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ και κυρία Πρόεδρε, συγχαρητήρια.
Σας ευχόμαστε καλό βράδυ. Θα παρακαλούσα το Σεβασμιότατε, αν μπορεί, μαζί με τον κύριο Δήμαρχο, τον πατέρα Ιάκωβο, τον κύριο Πατρόνα, τους λοιπούς πατέρες, να βγούμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Σε αυτό το σημείο ξεχάσαμε να ευχαριστήσουμε και τους συμφοιτητές μας, τον κύριο Ιωάννη Τζιάστα και τον κύριο Αθανάσιο Καραμπατζιά, που με τη συνδρομή τους στη χοροδία Ευνεάνιδες κόσμησαν αυτό το αποτέλεσμα.